Εξάλλου και οι ομογενείς που έρχονται εδώ και σας επισκέπτονται είναι άνθρωποι που αγαπούν τη θάλασσα, την ναυτοσύνη, την αξία της ναυτοσύνης, γιατί έχει και μεγάλη ναυτική παράδοση η Ύδρα από την άλλη, τη γαστρονομία, τα υπέροχα αυτά χαρακτηριστικά σοκάκια και φυσικά μια θάλασσα που λάμπει στα μάτια του ήλιου από μόνη της, έτσι δεν είναι? Πολύ σωστά, κυρίως η ναυτική παράδοση των Ιδραίων εδώ ακόμα λειτουργεί αδιαλείπτως από το 1749 και η ναυτική σχολή, γεγονός που την καθιστά την αρχαιότερη Ακαδημία Εμπορικού Ναυτικού στον κόσμο. Πίστευτο. Η ναυτική σχολή της Ύδρας είναι ευρέως γνωστή στον εφοπλιστικό κόσμο της χώρας και πολλοί το θεωρούν καμάρι τους ότι έχουν αποφοιτήσει από την Ακαδημία Εμπορικού Ναυτικού της Ύδρας ή έχουν παιδιά που φοιτούν σε αυτή. Είναι μια τεράστια παράδοση που ενισχύει τη θαλάσσια ισχύ της πατρίδας μας και της προσδίδει κύρος σε διεθνή και διπλωματικά φόρα και οικονομικά φόρα. Μιας και αναφερθήκαμε στην παράδοση, είναι παράδοση τα κούλουμα στην Ύδρα. Είναι παράδοση τα κούλουμα στην Ύδρα, όπως και η Αποκριά, χτες που τη γιορτάσαμε με ένα πάνδημο καρναβάλι. Είχαμε μεγάλη συμμετοχή στο παραδοσιακό καρναβάλι μας. Πατροπαράδοτο, είναι πάνω από 100 ετών. Κορυφώθηκε η γιορτή της Αποκριάς με ένα νησιώτικο παραδοσιακό γλέντι στο λιμάνι της Ύδρας και τη συμμετοχή του κόσμου. Αλλά το συγκινητικό από κάθε καρναβαλική γιορτή στην Ύδρα είναι ότι όπου περνάει το καρναβάλι, σε κάθε γειτονιά, οι Ιδραίοι νοικοκυρέοι βγαίνουν και προσφέρουν κεράσματα. Και αυτό συντηρεί ακόμα το πνεύμα της κοινότητας που τόσο τείνει να λείψει από την ελληνική κοινωνία και όχι μόνο. Αναφορικά τώρα με τα κούλουμα, και αυτό είναι μια όμορφη γιορτή. Σήμερα το επιτρέπει και ο καιρός. Θα συναντήσετε πολλούς συμπατριώτες μας να πετούν χαρταετό, να επισκέφτονται παραθαλάσσια μέρη του νησιού, να καταναλώνουν τα θαλασσινά που είναι πεντανόστιμα γύρω από την Ύδρα, αυτά που ψαρεύουν οι Ιδραίοι ψαράδες, και να ετοιμαζόμαστε για τη θρησκευτική προετοιμασία, αν θέλετε, ο καθένας με τον δικό του τρόπο, της Μεγάλης Τεσσαρακοστής. Γιατί η Ύδρα είναι ιδιαίτερα προσιλωμένη σε παραδοσιακές θρησκευτικές χριστιανικές αρχές και αξίες και είναι κάτι που εμένα ως δήμαρχο με κάνει πραγματικά να συγκινούμε πολλές φορές όταν βλέπω την κατάνοιξη με την οποία οι Ιδραίοι συμμετέχουν σε όλη τη Μεγάλη Τεσσαρακοστή. Ναι, διότι ενώ η παρουσία της από μόνη φωνάζει, οι άνθρωποι της και τα έθιμά σας εδώ είναι σιωπηλά, λες και είναι σε φάση κατάνοιξης. Αυτό είναι το ωραίο. Ενώ φαίνεται αντιφατικό, έχει μια υπέροχη αρμονία μεταξύ τους. Αντιφατικό. Ναι, είναι όντως όχι τόσο αντίφαση, αλλά είναι μια συνειδητή επιλογή των Ιδραίων να μην εμπαραχρωματοποιήσουν τα πάντα. Είναι ορισμένα πράγματα τα οποία δεν έχουν τιμή, αλλά έχουν αξία διαχρονική. Είναι μια παράδοση που μας την έχουν διδάξει πρώτα απ' όλα οι γονείς μας. Και είναι κάτι, νομίζω, που το χρειάζεται η ελληνική κοινωνία σήμερα. Δεν λέμε ναι στον υπερσυντηρητισμό, δεν λέμε ναι στην απόλυτη ελευθερία και στην ισοπαίδωση των πάντων. Με μέτρο όλα, είμαστε προοδευτικοί, μας αρέσει η ανάπτυξη και η πρόοδος, αλλά πάντοτε σε μια ισορροπία με το παρελθόν, τα ήθη και τις παραδόσεις μας. Όλοι γνωρίζουν ότι εδώ βρίσκεται μια μεγάλη διεθνής παραγωγή στις μέρες μας και δεν είναι και η πρώτη άλλωστε. Ξεκίνησαν και όλα το 1957 από τη μεγάλη μας Σοφία Λόρεν, αγαπητή όλων. Συνεχίστηκε και με άλλους μεγάλους ανθρώπους του κινηματογράφου της ελληνικής τηλεόρασης και της διεθνούς σκηνής. Και καταλήξαμε σήμερα να μιλάμε για το 2026, μια διεθνή παραγωγή με πρωτοστάτη τον Brad Pitt. Εγώ θα ξεκινήσω μια ερώτηση άλλη όμως, Δήμαρχε. Καταφέρατε στον Brad Pitt και σε αυτή τη διεθνή παραγωγή που είναι εδώ στις μέρες μας να μετουσιώσετε μέσα τους τα κούλουμα? Χτες είχαμε την ευχάριστη εμπειρία, πολλά μέλη της παραγωγής, γιατί αριθμεί μερικές εκατοντάδες μέλη, και νομίζω και αρκετοί από τους ηθοποιούς που έχουν δεύτερο ρόλο να συμμετέχουν σε αποκριάτικες εκδηλώσεις, όσο μπορούσαμε να διακρίνουμε. Καταπληκτικό. Είδαμε αρκετά μέλη της παραγωγής που μας χαροποίησε, κατάλαβαν και αυτοί ότι έστω όσο θα βρίσκονται εδώ ανήκουν, τους έχει αγκαλιάσει η Ύδρα, ανήκουν στην κοινωνία της Ύδρας
και συμμετείχαν στα εορταστικά δρόμενα, κάτι που μας χαροποίησε. Όπως μας χαροποιεί για οποιονδήποτε έρχεται εδώ και συμμετέχει στα ήθη και στα έθιμα του νησιού μας. Βέβαια. Ο ίδιος, δεν ξέρω, θα μπορούσα να ρωτήσω, ο ίδιος ο Brad Pitt είναι ένας άνθρωπος που θεωρείται από την γνωριμία σας μαζί του, ενστερνίζεται την κουλτούρα την ελληνική, την σύνδεση με τις αρχαίες ρίζες μας. Είναι ένας άνθρωπος που θα μπορούσε να είναι φιλέλληνας μέσα στην ψυχή του. Κοιτάξτε, δεν τον έχω γνωρίσει ακόμα. Δεν έχει γίνει κάποια συνάντηση. Επιθυμούμε μια συνάντηση μαζί του. Νομίζω θα μας δοθεί η ευκαιρία. Άλλωστε είναι μόλις 2 μέρες στο νησί, από όσο γνωρίζουμε κι εμείς. Όλοι τον κυνηγάνε. Ναι, ακριβώς. Έχει δεχτεί μια πολιορκία από δημοσιογράφους. Νομίζω όταν ησυχάσουν τα πράγματα θα μας δοθεί η ευκαιρία να γνωριστούμε. Είναι τιμή για μας. Όπως είναι τιμή για κάθε μεγάλο καλλιτέχνη και για οποιοδήποτε καλλιτέχνη έρχεται στο νησί μας. Η Ύδρα άλλωστε φημίζεται ως προορισμός καλλιτεχνών. Εμείς θα θέλαμε, κλείνοντας σαν εκπομπή αποστολή και σαν άνθρωποι της ομογένειας με αποστολή, να είσαστε αυτός που μετά θα μας μοιήσει στο αν αυτός ο άνθρωπος και αυτή η διεθνή παραγωγή που βρίσκεται εδώ και λαμβάνει τη σκητάλη της εξωστρέφειας μέσα από τα δικά σας χέρια, γιατί είναι πολύ σημαντικό και το πώς εσείς τους υποδέχεστε. Σωστά. Δεν είναι μόνοι τους να έρθουν να κάνουν μια κινηματογραφική και ο Δήμος με τη δική του σειρά πρέπει να προνοήσει για όλες τις κατάλληλες συνθήκες διεξαγωγής. Αν αυτοί οι άνθρωποι που ήρθαν, οι ξένοι και ο ίδιος ο Brad Pitt, ήταν άνθρωποι που φεύγοντας από εδώ μετά τα γυρίσματά τους, ένιωσαν την Ελλάδα μέσα τους πιο πολύ από ποτέ. Κοιτάξτε, αυτός είναι ο στόχος μας. Έχουμε έρθει σε επαφή με προσώπους της παραγωγής, κυρίως εδώ στην Ελλάδα. Έχουμε δώσει μια σειρά διευκολύνσεων, γιατί πιστεύουμε ότι πρέπει να διευκολυνθεί με κάθε τρόπο από την πλευρά της Δημοτικής Αρχής μια τέτοια παραγωγή. Γιατί η μέλημά μας δεν είναι τα άμεσα οικονομικά ωφέλη που θα έχει εδώ η παρουσία της, με δεδομένο ότι ξεκίνησε ουσιαστικά η τουριστική σεζόν στην Ύδρα φέτος κατά 1 μήνα νωρίτερα. Αλλά εμείς πιστεύουμε στην προστιθέμενη αξία που θα προσδώσει αυτή η διεθνής παραγωγή, όχι μόνο στην Ύδρα αλλά και στη χώρα μας. Αυτό που θέλω εγώ να πω είναι ότι στόχος μας είναι και τα μέλη της παραγωγής να αισθανθούν ότι προσέφεραν στην Ύδρα και η Ύδρα τους αγκάλιασε, έτσι φεύγοντας από εδώ να θυμώνται την Ύδρα με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Μην ξεχνάμε άλλως ότι σε μια από τις τελευταίες συνεντεύξεις New York Times η μεγάλη Σοφία Λόρεν είπε ότι η Ύδρα είναι το πιο μαγικό νησί που έχει επισκεφτεί στον κόσμο. Αυτό τι σημαίνει? Μια μεγάλη υπεραξία που δημιουργήθηκε για την Ύδρα και για τη χώρα μας σχεδόν το 70 χρόνια πριν, με αυτή τη θρυλική παραγωγή που ήταν και η πρώτη χολιγουντιανή παραγωγή στην Ελλάδα και αν θέλετε ήταν και η έναρξη της τουριστικής βιομηχανίας χώρας μας. Όλοι ξέρουμε το θετικό αντίκτυπο που μπορεί να προσδώσει μια παραγωγή του Hollywood σε οποιοδήποτε τόπο αυτή γυριστεί και όχι μόνο στο σημείο αλλά και σε ολόκληρη τη χώρα. Πολλοί πιστεύουμε και νομίζω έχει μεγάλη δόση αλήθειας ότι το 30% που σήμερα εισούται, το ακαθάριστο του εθνικού μας προϊόντος που σήμερα εισπράττεται από την τουριστική βιομηχανία έχει ως έναρξή του την Ύδρα και την παραγωγή της Σοφία Λόρεν, της Fox Production τότε, το παιδί και το δελφίνι. Και στο 2026 την παραγωγή του Brad Pitt και το The Riders. Εγώ όμως, κλείνοντας Δήμαρχε, θα ήθελα, ας έρθει η κάμερα λίγο πιο κοντά μου, αυτό το υπέροχο κομμάτι που κρατάω στα χέρια μου, δική σας συγγραφής, η Ύδρα το 1821, είναι μεταφρασμένο στα αγγλικά? Δυστυχώς όχι ακόμα. Θα αιτηθούμε λοιπόν να έρθει στα χέρια του Brad Pitt και της παραγωγής στα αγγλικά από εσάς, από εμάς, για το εξωτερικό. Αυτό. Κάπως έτσι μετακινούνται όλα, θεωρώ. Είναι ένα βιβλίο το οποίο δεν σας κρύβω ότι με ενέπνευσε ο χώρος που βρισκόμαστε για τη συγγραφή του. Αν κοιτάξετε γύρω σας, ο χώρος που βρισκόμαστε εδώ, αυτός καθεαυτός. Να ανοίξει λίγο η κάμερα. Υπήρξε το ναυαρχείο της Επανάστασης. Εδώ συνεδρίαζαν οι ναύαρχοι με τους προκρίτους του νησιού και για να σχεδιάσουν πολεμικά σχέδια για τον καταθάλασσα αγώνα. Και αν θα δείτε και από τις βιβλιοθήκες, ακόμα υπάρχουν αρκετά αντίγραφα των επαναστατικών αρχείων της Ύδρας. Και βρίσκεστε μάλιστα στη Μητρόπολη, αν δεν κάνω λάθος. Πολύ σωστά. Είναι ο μοναδικό μέρος στην Ελλάδα όπου συστεγάζεται το γραφείο Μητροπολίτη με το γραφείο Δημάρχου. Και αυτό έχει έναν άλλο συμβολισμό, ότι η Ορθοδοξία και Ελληνισμός είναι μαζί
βαδίζουν μαζί στην πορεία του χρόνου, κάνοντας τον ελληνισμό ακόμα πιο ζωντανό, ακόμα πιο αλληλέγγυο και δίνοντάς του ελπίδα για ένα καλύτερο μέλλον.